Πάλι, κοίτα, πάλι στον ίδιο δρόμο σε βγάζει, πάλι εδώ. Μήπως πρέπει να πληρώσουμε? Ωραίο μαλάκα, σαν ταμπλό είναι. Τα GPS. Έχω βρει ένα προορισμό μαλάκα. Καλημέρα. Όχι το δικό σου μόνο, εγώ θα περιμένω. Ευχαριστώ.
να πάω κάτω και μετά να γυρίσω στην άλλη. I need something to bend. Έλα. Make this passionate. I just wanna be happy. I don't wanna be sad. I need a little more money.